Κάρολος Πρέγκλερ και Νικολέτα Λίτη. Ο Κάρολος, Lighthouse, social media. Ναι, σωστά. Έχετε βάλει και το θέμα πωλήσεις από ό,τι βλέπω. Γι' αυτό έφερες την Νικολέτα επάνω, έτσι. Να καταπλήξει τα πλήθη. Κάνει conversions. Οκ. Να το δω αυτό. Μου αρέσει. Σας αφήνω να συνεχίσετε. Ο χρόνος σας εκεί. Καλησπέρα σας και από εμάς. Θα σας μιλήσουμε σήμερα για τα social media και πώς αυτά βοηθούν στις πωλήσεις. Έχαμε bounce. Ωραία. Λοιπόν, για να κάνουμε ένα sum up από αυτά που έχουμε ακούσει όλη την ημέρα, έχουμε βάλει σε ένα slide τους στόχους που μπορεί να εξυπηρετήσουν τα social media. Οι στόχοι είναι το branding, customer service, consumer loyalty και sales. Εμείς σήμερα έχουμε διαλέξει να μιλήσουμε για το sales, ενώ έχουν ακουστεί πολλά πράγματα για branding και για customer service από μεγάλες εταιρείες που τα έχουν χρησιμοποιήσει προς όφελός τους. Ένα κενό που ίσως υπάρχει λίγο στη βιβλιογραφία, που διαβάζουμε την ιντερνετική, είναι για τις πωλήσεις που γίνονται μέσα από τα social media. Αυτούς τους στόχους, αν τους απλώσουμε πάνω στο ταξίδι που κάνει ο καταναλωτής προς την αγορά που είδαμε και στην προηγούμενη παρουσίαση, έχουμε μεταξύ του awareness και το consideration έχουμε το branding, έχουμε το loyalty και το customer service, το retention και το advocacy και φυσικά την ώρα της αγοράς είναι που πάμε εμείς να εξετάσουμε και να σας δείξουμε ένα case study για το πώς πετύχαμε πωλήσεις σε ένα συγκεκριμένο business μέσα από τα social media. Υπήρχε και είπα πριν για ένα κενό, γιατί θεωρούμε υπάρχει μια δυσκολία στη μέτρηση των πωλήσεων. Γιατί καταρχάς υπάρχει μια δυσκολία στη μέτρηση γιατί έχει πολλούς στόχους που εξυπηρετούν τα κανάλια των social. Τι σημαίνει αυτό? Δεν μπορείς εύκολα να πεις ότι έκανα ένα post ή συντηρώ μια σελίδα και αυτό μου κάνει λίγο branding, ναι, μου κάνει λίγες πωλήσεις, μου παίρνω 2 emails, μου ξαναφέρνει κάποιους customers. Τελικά, πού κάνει attribute η πώληση, σε ποιο είναι σε αυτό το κανάλι που κάνει attribute? Έχουμε μια δυσκολία σε αυτό. Το organic reach, το οποίο έχουμε διαβάσει τελευταία ότι έχει πέσει στο Facebook και σελίδες των 100-200 fans δεν μπορούν να δείξουν τα μηνύματά τους σε όλους τους fans που έχουν μαζέψει. Και μια προσωπική εκτίμηση είναι το ότι κάνουμε ένα πλάνο, ένα calendar, ό,τι έχει ο καθένας τέλος πάντων, το οποίο δεν έχει κάποια στόχευση. Μιλάμε με τον ίδιο τρόπο σε όλους τους πελάτες, ανεξαρτήτου φάσης που είναι στον αγοραστικό τους κύκλο. Αυτό είναι λογικό να μην είναι και αποτελεσματικό. Σε αυτό το slide δείχνω από το Think Google ένα screenshot. Έχουν κάνει και αυτοί ακριβώς την ίδια ανάλυση και δείχνουν στο ταξίδι του καταναλωτή ότι το social το έχουν βάλει να είναι assisting interaction περισσότερο. Τι σημαίνει αυτό? Δεν βοηθάει τόσο πολύ στην πώληση, όσο ότι είναι ένα από όλα τα κανάλια που έχει περάσει ο χρήστης που στο τέλος κομβερτάρει. Okay. Τώρα, η ερώτηση στο δικό μας case study που θα αναλύσει η Νικολέτα, τελικά βοήθησε τα social media και αν βοήθησε πώς μπορούμε να το αποδείξουμε αυτό στις πωλήσεις? Ένα slide ακόμα δικό μου είναι 3 βασικές έννοιες πριν ξεκινήσουμε να δούμε το case study που είχαμε. Το ένα είναι το τι ορίζουμε conversion. Φαντάζομαι όλοι το ξέρουμε από εδώ μέσα. Τι ορίζουμε ένα conversion? Conversion είναι η πώληση, είναι να κατεβάσουμε ένα αρχείο, ένα download, είναι να συμπληρώσουμε μια φόρμα, είναι τέλος πάντων ό,τι εμείς πούμε ότι αποτελεί επιτυχία σε μια digital καμπάνια και θέλουμε να το πετύχουμε. Το click-through rate είναι clicks the impressions. Μας δείχνει το πόσο επιτυχημένο ήταν ένα banner ή ένα link που βάλαμε, το ποσοστό των χρηστών που το πατήσανε. Και το URL building, το οποίο το URL building δεν ξέρω πόσοι το έχετε χρησιμοποιήσει από εδώ πέρα και πώς το ξέρετε. Είναι ένα free εργαλείο της Google, το οποίο σου επιτρέπει να βάλεις μέσα στο URL κάποιες λεξούλες, ώστε μετά να πας στο Analytics και να μετρήσεις αυτό το link, τι conversions και τι χρήματα σου έφερε πίσω στο e-shop σου. Θα δούμε λοιπόν πώς αυτά τα χρησιμοποιήσαμε σε ένα case study που θα μας δείξει η Νικολέτα.
Τι κάναμε λοιπόν? Για το πελάτη μας στο φαρμακείο.gr, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα online φαρμακεία στη χώρα, θέλαμε να τρέξουμε μια πολύ απλή ενέργεια. Θέλαμε να επικοινωνήσουμε το μήνυμα δωρεάν μεταφορικά. Δωρεάν μεταφορικά για 2 μέρες. Και θέλαμε να το επικοινωνήσουμε μόνο στο Facebook. Με ένα κουπόνι, ο αγοραστής στο αντίστοιχο πεδίο κατά το checkout έδινε το κωδικό που του επικοινωνούσαμε, εκείνος κέρδιζε τα μεταφορικά, εμείς καταλαβαίναμε ότι αυτή η πώληση ήρθε από το Facebook. Ωστόσο, κάναμε ένα βήμα παραπάνω σε αυτό. Στόχευση και πολύ συγκεκριμένη στόχευση. Χωρίσαμε το κοινό μας σε 4 ομάδες. Μίλησαμε στους άντρες, στις μητέρες, στις γυναίκες άνω των 40 και στις γυναίκες κάτω των 40 με διαφορετικό τρόπο. Με τρόπο που αφορούσε την ανάγκη της κάθε ομάδας, αποκλειστικά της κάθε ομάδας. Ξεκινώντας με τους άντρες, βλέπουμε εδώ, υπάρχει το μοντέλο του άντρα. Το κείμενο είναι διαφορετικό σε κάθε post. Το URL building υπάρχει και εδώ. Ουσιαστικά βάλαμε από πίσω τα UTMs. Το κάθε post του άντρα έστελνε στην κατηγορία των προϊόντων που ενδιαφέρουν τον άντρα, όχι στη γενική του φαρμακείου. Με τη βοήθεια του Analytics βρήκαμε ποια είναι τα brands εκείνα που συνήθως πουλάνε περισσότερο ή τουλάχιστον είναι πιο αγαπητά στην ομάδα των αντρών και στοχεύσαμε εκεί. Στις μητέρες. Δεν ενδιαφέρονται για την κρέμα που προφανώς ενδιαφέρει τον Κάρολο. Και να σημειώσω ότι το κάθε post εμφανίστηκε μόνο σε αυτές τις ομάδες. Το post που αφορούσε τους άντρες, εγώ δεν το είδα ποτέ, το είδε μόνο ο Κάρολος. Στις μητέρες αντίστοιχα. Είδαμε και πάλι ποια είναι εκείνα τα προϊόντα τα οποία πουλάνε περισσότερο στη συγκεκριμένη κατηγορία, συν ποιες είναι οι αναζητήσεις που θέλουν, οι μεγαλύτερες αναζητήσεις, κρέμες, γάλατα, σαμπουάν. Το χρησιμοποιήσαμε και στο κείμενο του post. Οι 4 ομάδες βλέπανε 4 διαφορετικά post, 4 διαφορετικά κείμενα, 4 διαφορετικές εικόνες. Το ίδιο συμβαίνει και με τις γυναίκες άνω των 40, δεν ενδιαφέρονται για πάνες ή για αντρικές κρέμες. Είδαμε τι τους νοιάζει, περισσότερο οι αντιρρητιδικές. Βρήκαμε πάλι με τη βοήθεια του Analytics ποια είναι τα brands που πουλάνε περισσότερο και αυτά πάνω στην εικόνα, όπως επίσης και στις γυναίκες κάτω των 40. Πάλι με διαφορετικό κείμενο, τι τους ενδιαφέρει, με τη βοήθεια του Google Analytics, μακιγιάζ και προϊόντα ενυδάτωσης, αντίστοιχη φωτογραφία, αντίστοιχα brands. Στοχεύσαμε στις ανάγκες τους, γιατί ξέρουμε πολύ καλά το audience μας, ξέρουμε ότι έχει διαφορετικές ανάγκες και ο κάθε ένας είναι ξεχωριστός. Άρα, επικοινωνώντας μία καμπάνια, τα δωρεάν μεταφορικά, κάτι πολύ απλό, στοχεύσαμε με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Ο Κάρολος πριν αναφέρθηκε σε συγκεκριμένα προβλήματα. Εμείς χρησιμοποιήσαμε συγκεκριμένα πράγματα για να τα ξεπεράσουμε. Στη μέτρηση για το τι τελικά έφεραν αυτά το post και πώς πήγανε, χρησιμοποιώντας τα UTMs μέσα στο URL Builder, μπορούσαμε να καταγράψουμε τι πήγε, τι δεν πήγε. Το reach το ξεπεράσαμε εύκολα γιατί είχαμε ένα key budget όχι πολύ μεγάλο και η στόχευση ήταν αυτό το οποίο διαφοροποίησε και τη συγκεκριμένη ενέργεια, γιατί δεν μιλήσαμε σε ένα κοινό, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως σε μια άλλη παρουσίαση 1365 και το είδανε όλοι. Ήταν από το λεκτικό, από το εικαστικό, από την ηλικία, το φύλο, όλα ξεχωριστά και όλα απευθυνόντουσαν στις ανάγκες της κάθε μία ομάδας. Τα αποτελέσματα. Επίσης, στη μέτρηση πριν, μας βοήθησε το URL Builder, αλλά μας βοήθησε πολύ και το ότι βάλαμε ένα συγκεκριμένο κωδικό, ώστε μετά μπορέσαμε να δούμε που τον επικοινωνήσαμε μόνο στο Facebook. Οπότε μετά όσες πωλήσεις είχαν αυτό το κωδικό, είχαν έρθει από το Facebook και ήταν ξεκάθαρο. Τώρα, στα αποτελέσματα, επειδή ακριβώς δείξαμε περιεχόμενο το οποίο νοιάζει την κάθε περσόνα που διαλέξαμε και δεν δείξαμε άσχετο και ότι θέλαμε στον καθένα ένα γενικό, αυξήσαμε κατά 130% το click-through rate. Ο κόσμος είδε αυτό που τον ένοιαζε, έτσι, και το πάτησε. Στη συνέχεια, επειδή τον στείλαμε σε σχετικό σημείο του site, αυξήσαμε κατά 350% το conversion rate. Και όσοι έχουν e-shop από εδώ μπορούν να αντιληφθούν τι σημαίνει τέτοια αύξηση σε post του Facebook. Συνολικά, για εκείνες τις 2 ημέρες, το 18% των παραγγελιών έγιναν μέσω του Facebook. Τώρα, αυτό ουσιαστικά δεν δείχνει ότι το Facebook μπορεί να είναι ένα κατεξοχήν sales tool. Έτσι. Απλά δείχνει ότι το Facebook μπορεί να δουλέψει προς αυτή την κατεύθυνση και μπορούμε, άμα έχουμε και κάνουμε λίγα thinking out of the box, να σκεφτούμε κάποια πράγματα για να τα αποδείξουμε.
Λοιπόν, αυτή η καμπάνια μας έφερε και συγκεκριμένα συμπεράσματα, τα οποία βοηθάνε πολύ και τα οποία μπορούν να γίνουν και συμβουλές. Και τι θέλουμε να πούμε, μη σπαμάρετε. Το να βγάλουμε ένα post κάθε μέρα, 2 post την ημέρα και να λέμε τα πάντα σε όλους, δεν βοηθάει κάτι. Πρέπει να είμαστε πολύ πιο συγκεκριμένοι και πρέπει να έχουμε μια συγκεκριμένη στρατηγική. Η σωστή στόχευση οδηγεί προς τα εκεί. Μετά, έχουμε εργαλεία αμέτρητα και υπάρχει αμέτρητη πληροφορία. Πρέπει να τσεκάρετε ποια εργαλεία από όλα αυτά που υπάρχουν εκεί έξω ταιριάζουν στις ανάγκες σας, της δικιάς σας εταιρείας, της εταιρείας που εκπροσωπείτε και πρέπει να επεξεργάζεστε τις πληροφορίες τις τόσες αμέτρητες που υπάρχουν. Εμείς χαρακτηριστικά από αναλύσεις δικές μας είδαμε, για παράδειγμα, σε έναν πελάτη ότι ενώ το e-shop του έχει περισσότερες επισκέψεις το βράδυ, το πήγαμε πάλι με ένα βήμα παραπάνω, έχει περισσότερες αγορές το πρωί. Αυτό μας βοηθάει στο να στήσουμε τις τακτικές μας, οι οποίες βοηθούν τη στρατηγική μας. 3. Το post είναι 2 γραμμές και μια εικόνα. Είναι μόνο αυτό? Δεν ξέρω αν το να κάνουμε απλά τσαπατσούλικα post βοηθάνε κάπου. Δώστε βάση σε αυτό, τα orthografικά, η εικόνα. Το creativity, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, έχει μεγάλη σημασία, γιατί είναι αυτό ουσιαστικά που βλέπουν. Είναι τα post και τα post στο Facebook και σε όλα τα κανάλια είναι η δύναμή μας. Και τέλος, αποδοτικά το budget και τα εργαλεία που υπάρχουν. Μιλάμε για remarketing, χρησιμοποιήστε emails list, μπορεί να είναι κάτι παραπάνω από απλά emails. Τα look-alike audience, υπάρχουν αρκετά εργαλεία εκεί έξω που μπορούν το budget σας ουσιαστικά να το χρησιμοποιήσουν αποδοτικότερα. Και 3 πράγματα που, τελευταίο slide είναι αυτό, 3 πράγματα που μας αρέσουν τελευταία είναι το remarketing, το οποίο όσοι δεν το έχετε δοκιμάσει ακόμα, remarketing Facebook είναι να το δοκιμάσετε, είναι πολύ αποδοτικό. Το δεύτερο είναι το Pinterest, που μέσα και από τη δουλειά μας στη Lighthouse και από προσωπική εμπειρία και από έρευνες που διαβάζουμε, δουλεύει πάρα πολύ για retailers και για product discovery. Και το τελευταίο που προσωπικά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ είναι η συνεργασία πρόσφατη του Amazon με το Twitter, το οποίο δεν ξέρω αν το έχετε δοκιμάσει. Όπου βρεις στο Twitter ένα link με προϊόν από το Amazon, άμα κάνεις reply σε αυτό το tweet με το hashtag AmazonCart, μπαίνει αυτόματα στο καλάθι σου στο Amazon. Το οποίο ίσως είναι η αρχή αυτού του connection που έλειπε τόσα χρόνια του social με του commerce, που δεν μπορούσαμε να το συνδέσουμε. Αυτό ίσως είναι η αρχή προς αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.